Με τη μία από 1,20 και πάνω έκανε πρεμιέρα την 3η 15 Οκτωβρίου το πετρέλαιο θέρμανσης για τον Εύρο. Τι λέει η πρόεδρος βενζινοπόλων Βορείου Εύρου, Βάσο Καλαϊτζή. Για την κατάσταση στη Μέση Ανατολή, την ανάγκη ειρήνης και άμεσης κατάπαυσης των εχθροπραξιών, μίλησε ο Ευρωβουλευτής Γιάννης Μανιάτης στην Ολομέλεια του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, που επικεντρώθηκε στην ομιλία του ο κύριος Μανιάτης. Το πρόγραμμα ανακύκλωσης Follow Green συνεχίζεται στο Δήμο Ορεστιάδας. Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Παρασκευή 18 Οκτωβρίου σήμερα και είναι το κεντρικό δελτίο ειδήσεων της Δημοτικής Τηλεόρασης Ορεστιάδας. Με τιμή από 1,20 και πάνω έκανε πρεμιέρα την 3η 15 Οκτωβρίου το πετρέλαιο θέρμανσης για τον Εύρο, όπως ανέφερε η πρόεδρος βενζινοπολών Βορείου Εύρου, Βάσο Καλαϊτζή. Οι καταναλωτές έχουν ήδη ξεκινήσει τις παραγγελίες τους προκειμένου να επωφεληθούν από τις συγκεκριμένες τιμές, οι οποίες είναι καλύτερες από πέρσι και να είναι έτοιμοι για τις χαμηλές θερμοκρασίες του Νοέμβρη. Στα 1,20 με 1,22 ευρώ το λίτρο έκανε πρεμιέρα πριν λίγες ημέρες το πετρέλαιο θέρμανσης στην περιοχή του Εύρου, με τις τιμές να διαμορφώνονται κατά 15 λεπτά χαμηλότερα σε σχέση με πέρσι. Η ζήτηση για πετρέλαιο θέρμανσης είναι σε ικανοποιητικά επίπεδα, με τους καταναλωτές να προμηθεύονται μεγαλύτερες ποσότητες σε σχέση με πέρσι, προκειμένου να επωφεληθούν από τις συγκεκριμένες τιμές. Ξεκίνησε την Τρίτη η διάθεση του πετρελαίου θέρμανσης. Βέβαια, οι πρατηριούχοι όλοι δεν παραλάβαμε την Τρίτη, άλλοι παραλάβουν την επομένη. Υπάρχει μια κινητικότητα από τους καταναλωτές. Παίρνουν, ρωτούν τιμές, δίνουν τις παραγγελίες τους. Η αλήθεια είναι ότι υπάρχει κίνηση. Από τη μία, το ότι είχε κλείσει πέρυσι το πετρέλαιο θέρμανσης στην τιμή περίπου στο 1,35 με 1,40 και φέτος ξεκίνησε περίπου στο 1,20-1,22 περίπου στην περιοχή. Αυξημένες ήταν οι τιμές του πετρελαίου θέρμανσης στο τέλος του Απριλίου και γι' αυτό το λόγο οι καταναλωτές δεν προχώρησαν σε παραγγελίες ώστε να έχουν απόθεμα στους καυστήρες τους, ενώ σημαντικό ρόλο έπαιξαν και οι υψηλές θερμοκρασίες στην άνοιξη. Επειδή το πετρέλαιο θέρμανσης ήταν ακριβό όταν έκλεισε τον Απρίλιο του 2024, οι καταναλωτές δεν φρόντισαν να κάνουν τις παραγγελίες τους ώστε να έχουν αποθέματα. Γι' αυτό το λόγο σπέβδουν τώρα να δώσουν την παραγγελία τους. Από τη μία φοβούμενοι μήπως και αρχίσουν να ακριβένουν πολύ τα καύσιμα εξαιτίας του πολέμου. Οπότε θέλουν να επωφεληθούν, να φανταστούν από την τιμή που τώρα είναι κάπως πιο χαμηλή. Έτσι ακριβώς, μια και από τη μία είναι χαμηλή η τιμή, από την άλλη κάνουν τις αγορές τους για να μπορούν να δικαιούνται και το πετρέλαιο, την επιδότηση, συγγνώμη, του πετρελαίου θέρμανσης για να μπορέσουν να την πάρουν μέχρι τέλος της χρονιάς. Όλα αυτά συνδυάζουν στο να παραγγέλνουν πετρέλαιο. Ναι, φέτος βλέπουμε και μια αύξηση στις ποσότητες των παραγγελιών. Αυτό όμως συνήθως το έχουμε κάθε αρχή της σεζόν, όταν είναι σε λογικά πλαίσια η τιμή του πετρελαίου. Όταν είναι ακριβότερες, μειώνονται και οι ποσότητες της παραγγελίας. Ο Δήμαρχος Ορεστιάδας Αδαμάντιος Παπαδόπουλος συμμετείχε ως ομιλητής στο συνέδριο Smart City 2024, που πραγματοποιήθηκε στις 16 και 17 Οκτωβρίου στο Ζάπιο Μέγαρο. Το συνέδριο επικεντρώθηκε στον ρόλο των έξυπνων πόλεων για την περιφερειακή και εθνική ανάπτυξη, με έμφαση στην ψηφιακή διακυβέρνηση και την πράσινη ανάπτυξη. Στην εκδήλωση συμμετείχαν υπουργοί, αυτοδιοικητικοί και εκπρόσωποι τεχνολογικών φορέων, ενισχύοντας τη συνεργασία για την εφαρμογή καινοτόμων λύσεων στις πόλεις της Ελλάδας. Να αλλάξουμε θέμα. Για την εμπόλεμη κατάσταση που επικρατεί για άλλη μια φορά στη Μέση Ανατολή και την ανάγκη ειρήνης και άμεσης κατάπαυσης των εχθροπραξιών μεταξύ Ισραήλ και Παλαιστινίων, μίλησε ο Ευρωβουλευτής Γιάννης Μανιάτης στην Ολομέλεια του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου στο Στρασβούργο, τονίζοντας τα δεινά του πολέμου για τους κατοίκους της πολύπαθης περιοχής. Αγαπητοί συνάδελφοι, πριν ένα χρόνο ξυπνήσαμε όλοι μέσα σε έναν εφιάλτη. Τα νέα από την απεχθή τρομοκρατική επίθεση της Χαμάς στο νότιο Ισραήλ έκαναν το γύρο του κόσμου. Πάνω από 1.180 άνθρωποι από το Ισραήλ, αλλά και από πολλές άλλες εθνικότητες, έχασαν τη ζωή τους. Απήχθησαν πάνω από 250, εκ των οποίων
30 παιδιά. Η καταδίκη αυτής της τρομοκρατικής επίθεσης, χωρίς ναι μεν αλλά, αλλά και χωρίς αστερίσκους, είναι αυτονόητη. Δεν θα σταματήσουμε να λέμε ότι οι Όμηροι θα πρέπει να επιστρέψουν στα σπίτια τους και στους δικούς τους ανθρώπους. Επίσης, από την πρώτη στιγμή αναγνωρίσαμε το δικαίωμα του Ισραήλ στην νόμιμη αυτοάμυνα και στην υπεράσπιση των πολιτών του. Αυτό όμως δεν είναι ένα δικαίωμα που ασκείται χωρίς όρια. Όρια υπάρχουν και τα θέτει το Διεθνές Ανθρωπιστικό Δίκαιο. Τα θέτει και το Διεθνές Δικαστήριο με τη γνωμοδότησή του. Τον τελευταίο χρόνο, πάνω από 40.000 Παλαιστίνοι έχασαν τη ζωή τους, στην πλειονότητά τους γυναίκες και παιδιά. Το σύνολο του πληθυσμού της Γάζας απειλείται από την πείνα και τις αρρώστιες. Δεν υπάρχει καμία δικαιολογία για τη μη παροχή ανθρωπιστικής βοήθειας, τροφίμων και ιατροφαρμακευτικού εξοπλισμού σε επαρκή αριθμό. Δεν υπάρχει δικαιολογία για το βομβαρδισμό αμάχων και καταβλισμών προσφύγων. Δεν υπάρχει δικαιολογία ούτε για μας, αν απλώς παρακολουθούμε αμέτωχοι τον πόνο και τον αφανισμό αθώων. Ο κύκλος άματος που τροφοδοτείται από την ομή βία δεν γνωρίζει σύνορα, εθνικότητες, ηλικίες, όπως έδειξε η τραγική δολοφονία 7 ανυποψίαστων πολιτών, μεταξύ των οποίων ο Ιωνάς Καρούσης την περασμένη βδομάδα στο Τελ Αβίβ. Ένα χρόνο μετά τις αποτρόπες τρομοκρατικές επιθέσεις, ο εφιάλτης συνεχίζεται. Η ανάγκη για άμεση κυχηρία, για επιστροφή των ομήρων στο σπίτι τους και για ειρήνευση στην περιοχή είναι παραπάνω από επίκαιρη. Ευχαριστώ. Πρεμιέρα κάνει την Κυριακή 20 Οκτωβρίου ο αθλητικός όμιλος Ορεστιάδας με αντίπαλο τον Ιωνικό Ιωνίας και καλεί τους φιλάθλους της περιοχής να στηρίξουν την τοπική ομάδα με την παρουσία τους στον αγώνα βόλεϊ. Όπως τόνισε ο πρόεδρος του ΑΟ, Παντελής Δραχτίδης, ο αγώνας για λόγους ασφαλείας θα διεξαχθεί στο παλιό κλειστό γυμναστήριο λόγω εργασιών αποκατάστασης που επιβάλλεται να γίνουν στο νέο κλειστό Νίκο Σαμαράς. Αυτή την περίοδο, σε ποια φάση βρίσκεται ο αθλητικός όμιλος Ορεστιάδας, τι προετοιμάζεται και ποιες είναι οι δραστηριότητες και για τις ομάδες κανονικές αλλά και για τις ακαδημίες? Αυτή τη στιγμή ο αθλητικός όμιλος Ορεστιάδας βρίσκεται σε πλήρη αγωνιστική δραστηριότητα. Οι προπονήσεις γίνονται σε καθημερινή βάση και ξεκινάει και το πρωτάθλημα της Α2 ανδρών εθνικής κατηγορίας στο Βόρειο Όμιλο που συμμετέχει η ομάδα μας, ο αθλητικός όμιλος. Έχουμε πρεμιέρα την Κυριακή στις 5 η ώρα το απόγευμα στο παλιό κλειστό γυμναστήριο, το ονομαζόμενο κλουβί, κατόπιν κρίσεως ως ακατάλληλου του Νίκο Σαμαράς το τελευταίο διάστημα λόγω κάποιων επισκευών που πρέπει να γίνουν για να διορθωθεί μια βλάβη στην σκεπή και προκειμένου να μην έχουμε θέματα ασφαλείας και σωματικής ακυρότητας που προέχουν για μας, σταματήσαμε για ένα διάστημα τώρα αυτές τις μέρες και τις προπονήσεις μας και ο αγώνας θα γίνει στη δεύτερη δηλωμένη επίσημα έδρα από εμάς στην Ομοσπονδία, το παλιό κλειστό γυμναστήριο. 5 ώρα το απόγευμα με την ομάδα του Ιωνικού Ιωνίας από τη Θεσσαλονίκη. Περιμένουμε τον κόσμο να στηρίξει όπως πολύ όμορφα μας στήριξε και πέρυσι σε μια επιτυχημένη για μας σεζόν. Τους περιμένουμε στον κόσμο να χειροκροτήσουν τα παιδιά στην πρεμιέρα. Παίζουμε μια νέα ομάδα και αυτή ανέβηκε φέτος στην κατηγορία. Ελπίζουμε πως ο κόσμος θα ανταποκριθεί, θα έρθει και θα ξυπνήσουμε και λίγο παλιές αναμνήσεις στο κλειστό γυμναστήριο αυτό. Επίσης, θα ήθελα να πω ότι η τιμή του εισιτηρίου είναι στα 3 ευρώ. Για τους ανήλικους μαθητές είναι δωρεάν. 5 η ώρα το απόγευμα, Κυριακή, στις 20 του μηνός. Όσον αφορά το θέμα που προαναφέρατε των επισκευών, θεωρείτε ότι το χρονοδιάγραμμα που έδωσε ο Δήμος είναι ικανό ώστε να επανέλθετε στο γυμναστήριο χωρίς προβλήματα? Εγώ πιστεύω, εφόσον υπάρχει και η διάθεση από την πλευρά των αρμοδίων, ότι μία λύση όπως και να έχει θα βρεθεί. Τώρα δεν μπορώ να προσδιορίσω το χρονοδιάγραμμα, πότε θα είναι. Αυτό το ξέρουν οι αρμόδιοι. Είμαστε σε ανοιχτή επαφή. Εμείς έχουμε όλη την καλή διάθεση να συνεργαστούμε, γιατί όπως ξέρετε, εμάς μας απασχολεί αυτή τη στιγμή η επόμενη μέρα, η καθημερινότητα. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό? Έχουμε τμήματα υποδομής, αγοριών μικρών, κοριτσιών μικρών, παιδών, παμπέδων. Αυτά τα παιδιά πρέπει να συνεχίσουν να προπονούνται. Δεν κλείνει ένα γήπεδο και τελειώνει η σεζόν. Οπότε πρέπει να βρεθούν άμεσα λύσεις σε συνεργασία με τους αρμόδιους από το Δήμο, ούτως ώστε αυτά τα παιδιά να μην χάσουν τις προπονήσεις τους, να μην αλλάξει όσο γίνεται το πρόγραμμά τους και αυτά τα παιδιά να είναι στο γήπεδο χωρίς να έχει αντίκτυπο γενικότερα στην κοινωνία.
Θεωρώ πως θα έχουμε συνεργασία και με τους υπόλοιπους συλλόγους για να βρούμε μια κοινή λύση αυτό το διάστημα όσο διαρκέσει, το οποίο ακόμα δεν μπορούμε να το πούμε γιατί δεν ξέρουμε, δεν είμαστε αρμόδιοι, για να είμαστε λειτουργικοί όλοι. Και θέλω να παρακαλέσω όλους τους αρμόδιους φορείς και το Δήμο, οι αρμόδιοι αντιδήμαρχοι, να το δουν με σοβαρότητα όπως αρμόζει τις περιστάσεις, για να μην έχουμε αρνητικά παρατράγωδα. Και πιστεύω πως θα βρεθεί η λύση και θα λειτουργήσουμε όλοι. Το πρόγραμμα ανακύκλωσης Follow Green συνεχίζεται στο Δήμο Ορεστιάδας. Το Follow Green ενημερώνει σχετικά με το πώς η δραματική έλλειψη νερού έχει ήδη επηρεάσει το 50% του παγκόσμιου πληθυσμού και η λειψιδρία αλλάζει επικίνδυνα τις ισορροπίες στον πλανήτη μας. Ο Δήμος Ορεστιάδας ενημερώνει για το πρόγραμμα Follow Green. Τουλάχιστον ο ένας στους δύο κατοίκους του πλανήτη δεν έχει πλέον ασφαλή πρόσβαση σε πόσιμο νερό. Λάβε μέρος στο Green Mission. Η λειψιδρία αλλάζει τις ισορροπίες στον πλανήτη. Και AMP κέρδισε ένα Apple iPhone 13 128 GB 5G followgreen.gr / Ορεστιάδα / Mission / Single / Κουρνέτ. Κάθε μήνα μια νέα πράσινη αποστολή βρίσκεται στη διάθεση των δημοτών για να προσφέρει εκπαίδευση και ευαισθητοποίηση σε θέματα ανακύκλωσης καθώς και υπέροχα δώρα. Ο χρήστης για να λάβει τους πόντους επιβράβευσης καλείται να ολοκληρώσει με επιτυχία όλα τα βήματα της πράσινης αποστολής Green Mission και να δηλώσει συμμετοχή στην τρέχουσα κλήρωση. Όροι και προϋποθέσεις συμμετοχής στην κλήρωση. Η ανάδειξη του της νικητή-νικητρίας της κλήρωσης θα πραγματοποιείται με τη μέθοδο της ηλεκτρονικής επιλογής στοιχαίου αριθμού. Το δώρο θα αποστέλλεται μέσω εταιρείας ταχυμεταφορών ύστερα από την ταυτοποίηση των στοιχείων του της. Απαραίτητη προϋπόθεση μιας έγκυρης συμμετοχής είναι η ολοκλήρωση των βημάτων του προγράμματος. Με τηλεοπτικό μήνυμα η γραμμή πληροφόρησης για την εμπορία ανθρώπων 1109 καταργώντας την αδικία στον 21ο αιώνα ενημερώνει τους πολίτες ώστε να ευαισθητοποιηθούν στο αρνητικό αυτό φαινόμενο στην Ελλάδα. Προτρέπει δε όσους αντιλαμβάνονται τέτοιες παράνομες δραστηριότητες να τις καταγγέλουν καλώντας το 1109. Γεια σου όμορφη, είμαι ο Γιάννης από την Ελλάδα. Γνωρίζεις ελληνικά? Γεια. Τι θα γίνει ρε, θα βγάλουμε λεφτά? Ναι ρε, θα βγάλουμε. Πόση ώρα έχω? Μία. Πάμε. Τι βλέπεις? Τότε μίλα. Αν έχεις πληροφορίες ή είσαι θύμα εμπορίας ανθρώπων, κάλεσε άμεσα στο 1109. Η περιήγηση στο Δήμο Ορεστιάδας θα μας ταξιδέψει στη συνέχεια στο Λαογραφικό Μουσείο Φτελιάς.